ούτε στους πιο τρομερούς και φοβερούς εφιάλτες τους δεν περίμεναν οι Ουκρανοί ότι θα ζούσαν αυτό που έζησαν τις τελευταίες ημέρες στο θύλακα που είχαν δημιουργήσει οι Ρώσοι ανάμεσα στον Ποκρόβσκ και στο Τόρεσκ, οι οποίοι και είδαν τους άνδρες του ρωσικού στρατού να εφορμούν σε πολλαπλά μέτωπα και να τους χτυπούν με ιδιαίτερη σφοδρότητα, προσπαθώντας να τους εγκλωβίσουν μέσα σε αυτό το καυτό καζάνι, όπως το αποκαλούν, που πραγματικά αποτέλεσε το καζάνι της κόλασης για αυτούς. Και αυτό γιατί, όπως είδατε, χρησιμοποίησαμε παρελθόντα χρόνο με το είχαν δημιουργήσει και όχι έχουν δημιουργήσει, αφού ο θύλακας έκλεισε σε ένα πολύ μεγάλο τμήμα του, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει αρχικά προχθές ότι ο οικισμός Ρωμανόφκα είναι πλέον υπό ρωσικό έλεγχο. Να ακολουθούν ρωσικά μέσα ενημέρωσης χθες βράδυ που έγραψαν ότι ο ρωσικός στρατός έχει εισέλθει για τα καλά πλέον εντός του οικισμού Ζάρια, αποκλείοντας τις εξόδους διαφυγής για τους άνδρες του Ουκρανικού στρατού, που όσοι κατάφεραν να αντιληφθούν τον κίνδυνο και να φύγουν νωρίς σώθηκαν, ενώ οι υπόλοιποι έχουν περικυκλωθεί. Και με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να έρχεται σήμερα να συνεχίσει την ενημέρωση για το συγκεκριμένο μέτωπο, ανακοινώνοντας ότι και ο οικισμός Σταράγια Νικολάγευκα είναι τώρα πια ρωσικός. Απίστευτο και όμως αληθινό. Οι ρωσικές δυνάμεις μέσα σε λίγες ημέρες πραγματοποίησαν μια επιτυχημένη επέλαση, θα την αποκαλέσουμε, στο συγκεκριμένο τομέα, με τις αλλαγές στα χρώματα των χαρτών να έχουν πάρει φωτιά, και με το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, που υπενθυμίζουμε ότι εδρεύει στις ΗΠΑ και δεν είναι καθόλου μα καθόλου φιλικό προς τη Μόσχα, το αντίθετο θα λέγαμε μάλιστα, να χρωματίζει πριν από λίγο στο ζωντανό διαδραστικό χάρτη του όλη την περιοχή ως ρωσική. Ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Η ρωσική αρκούδα τελείωσε τις ουκρανικές δυνάμεις που βρίσκονταν εκεί, μέσα σε αυτό το θύλακα, προφανώς συνεχίζοντας και μέχρι αυτή τη στιγμή να πιάνει αιχμαλό τους Ουκρανούς, που δεν κατάφεραν να υποχωρήσουν και εγκλωβίστηκαν, και αυτή τη στιγμή συνεχίζει ακάθεκτος για να ολοκληρώσει και την κατάληψη του οικισμού Ζάρια, ενώ ταυτόχρονα χτυπάει και άλλους οικισμούς που βρίσκονται πιο ψηλά προς το χείλος του καζανιού. Μια πραγματική κόλαση ήττας για το Κίεβο λοιπόν, με τα καζάνια που δημιουργούν οι Ρώσοι να αποδεικνύονται πολύ καυτά για τους Ουκρανούς.